astăzi. Iată de mine pe ochii la domnul Scosta Sergea. De nimeni sunt dismenuța bărbata amon. Haide, de tine ca zemele. Ce mă zi, Milario, Neos? De ce fel de? Pe mi-i zveni mă să vă astăzi. I mă să schilie. Chinicheia din Acrivia. Ah, manza. Te belius. Εσύ ποιος είσαι και για ποιο λόγο περηφανεύεσαι και προβάλλεις την αξίωση να σε τιμούνε περισσότερο από όλους εμάς. Εγώ, αστεία πράγματα. Είμαι ο Μάσολος. Ο ποιος? Ο Μάσολος, δε. Που βασίλευσα στην Γαλλία, υπέταξα τα νησιά, υποδούλωσα την Ιταλία και εξουσίασα τους Λιδούς. Σκουβαία, το έκανα. Και τι καλύτερα δεν έχεις. Κάτι που να περνάει στον κάτω κόσμο. Εγώ ήμουν ωραίος και ψηλός, παλικάρι πρώτο στις μάχες και στις φαγές. Και το κυριότερο, κρατηθείτε ο τάφος μου, αχ το μαυσολείο μου. Ξέρετε τι μνήμα έχω εγώ που με βλέπετε. Κανείς άλλος νεκρός δεν έχει τέτοιο. Τεράστιο! Ανατρίχιασα! Εγώ πάλι γλίστας. Καλοδουλεμένο, με γλυφτά από τους καλύτερους γλύπτες του κόσμου. Με άλογα που τρέχουν και ανθρώπους που παλεύουν. Με αγάλματα από το καλύτερο νταμάρι της Ασίας. Τόνι, Τόνι Πέτρας. Νταμάρι σαν την κεφάλα σου, άξιο. Δεν νομίζεις λοιπόν, σκύλε, ότι έχω δίκιο να περηφανεύομαι. Για τη βασιλεία σου λες, και την ομορφιά σου και το βάρος του τάφου σου. Εάν για τι άλλο. Ωραία μου Μάσολε, ούτε εκείνη τη δύναμη είσαι τώρα, ούτε εκείνη τη μορφή. Αν κάναμε καλυστία, δεν θα μπορούσε ο κριτής να ξεχωρίσει ποιος είναι πιο όμορφος. Μιας και σε λίγο καιρό, και εγώ και εσύ, νεκροκεφαλές θα είμαστε. Κι όσο για το μνήμα σου, Μάσολε, και εκείνες τις ανεκτήμητες πέτρες, κανένα κέρδος δεν έχεις πια, μόνο ότι κουβαλάς μεγαλύτερο φορτίο από εμάς και μάλιστα τόνους το σώμα σου συγκλείδεται, θλιβερότατε. Δηλαδή, θέλεις να μου πεις ότι ο Μάσολος, ο Αντισθένης και ο Διογέννης είναι ισότιμοι. Και ισότιμη, εσύ θα φιλολογείς, καθώς θα θυμάσαι τα επίγεια. Κι εγώ θα σε περιφρονώ. Και εσύ για τον τάφο σου θα λέω ότι είναι φτιαγμένος από τη γυναίκα σου και την αδελφή σου. Ενώ εγώ ούτε καν ξέρω που είναι το σώμα μου. Και ούτε που με νοιάζει. Ο Διογέννης όμως άφησε τη μνήμη του στους αξιόλογους ανθρώπους έχοντας ζήσει ζωή πραγματικού άντρα. Πιο μεγαλοπρεπή από τον τάφο σου, δηλοπρεπέστερε. Και κατασκευασμένη σε πιο σταθερά θεμέλια από τις πέτρες του μαυσολείου σου. Θέλω τη μαμά μου. Καλά τα είπες, αδερφάκι μου. Έμαθα έσκακα. Εδώ που μάλλον δεν έχεις παλικαρά μου. Και έφαγα τον κόσμο να σε βρω. Είδε με εσύ ελμή, κολοφάνιο είναι κάτω, σκυρότερα από το δημόσιο είστε. Ρε σε Διογέννη, αυτό δεν είναι ο μέλιπος, ο άξιος συνεχιστής μας. Αυτός είναι. Μένει πεπέρι μου. Πατέρα, πώς άρεσες έτσι. Ρε, δεν είναι ο γονέας σου, ο μεγάλος αντιστέλης. Μη μου δεν χαλάτε, τι δουλειά έχει ματαιοδοξία με ένα σκύλο, ποιος μεγάλος. Θα έπρεπε να τον προσφωνήσεις, με την ιδιότητά του. Ο σκύλος, ο αντιστέλης. Αυτός είναι σπουδαίος κυνηγός, Διογέννη μου. Άξιος! Καλώς όρισες, φίλε μας. Καλώς σας βρήκα. Και μόλις ξεπερδέψω τα δικαστήρια, θα έρθω να κάνω.